Καλησπέρα λοιπόν! Να, τώρα σήμερα θα με δείτε όπως βλέπετε, σας το υποσχέθηκα, είναι ένα επεισόδιο που θα με δείτε. Εντάξει, τα προηγούμενα επεισόδια ήταν λίγο διαφορετικά. Λοιπόν, όπως σας είπα καλησπέρα, σήμερα θα σας μιλήσω για ένα πάρα πολύ ωραίο βοτανάκι, παύλα, μοσχομυριστό και πανέμορφο και έχει να κάνει με την πασιφλόρα. Δεν ξέρω, είναι πάρα πολύ γνωστό βότανο, άμα το ξέρετε καλώς, άμα δεν το ξέρετε θα σας το μάθω εγώ. Λοιπόν, καταρχάς στα λατινικά λέγεται πασιφλόρα incarnate και στα αγγλικά λέγεται passion flower, να το πούμε αυτό. Είναι ένα βοτανάκι, παύλα, φυτό, παύλα, βότανο, έτσι, το οποίο έχει ηρεμιστικές κυρίως ιδιότητες και έχουν διεξαχθεί πάρα πολλές κλινικές μελέτες πάνω σε αυτό, να το πούμε. Είναι ένα πανέμορφο, αναρριχόμενο φυτό, παύλα, βότανο, έτσι, γιατί είναι και τα δύο, και μερικοί δηλαδή το ξέρουμε και ως ρολογάκι, έτσι. Γιατί, για ποιο λόγο, θα σας πω αμέσως, για το λόγο ότι μοιάζει με ρολογάκι. Είναι τόσο πανέμορφο, μοσχομυριστό, αλλά μοιάζει και με ρολογάκι, μόνο που δεν μπορείς να διαβάσεις την ώρα, αλλά μπορείς να το θαυμάσεις. Αυτό, γιατί είναι αξιοθαύμαστο το τι κάνει η φύση όταν έχει κέφια, ή μάλλον ο Θεός, γιατί από όλα από εκεί προέρχονται. Λοιπόν, θα σας πω λοιπόν κάτι, ότι φύεται στην Νοτιοανατολική Αμερική, έτσι, είναι πολύ σημαντικό αυτό να το ξέρουμε. Επίσης το χρησιμοποιούσαν και οι Ινδιάνοι, έτσι, πολύ. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό αυτό που θα πω, εκτός από το λουλουδάκι αυτό, το οποίο είναι και το θέμα μας, έτσι, τρώγεται όμως και ο καρπός, είναι βρώσιμος και είναι πεντανόστιμος, μυρίζει, δηλαδή επειδή το έχω πρόσφατα, γιατί τρώω πολύ passion fruit, μου αρέσει το πρωί μέσα στο μύσλι ας πούμε, θα σας πω κάτι, ότι είναι διασταύρωση πορτοκαλάδας, κάπως έτσι, φρουτένιο, ωραίο, έχει και, είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό. Επίσης, στις Ηνωμένες Πολιτείες, σε μερικές περιοχές το θεωρούν και ζυζάνιο, να το πούμε αυτό, είναι η άχρηστη πληροφορία της μέρας, αλλά λέμε τώρα. Λοιπόν, επίσης, εκτός από το καρπό το χρησιμοποιούν και σε αλμυρές και σε γλυκές παρασκευές, στη μαγειρική να το πούμε. Που επικεντρώνεται τώρα, επικεντρώνεται πάρα πολύ στην καρδιά, στο ύπαρ και στο περικάρδιο. Και να πούμε πάρα πολύ σημαντικό ότι χρησιμοποιούμε τα υπέροχα τμήμα του βοτάνου παύλα φυτού αυτού. Εκτός από όλα αυτά τα ωραία πραγματάκια που σας έχω πει μέχρι τώρα, υπάρχουν και άλλα, είναι οι φαρμακολογικές ιδιότητες. Η πρώτη φαρμακολογική ιδιότητα είναι ότι χρησιμοποιείται ως αγχολητικό, έχει αγχολητική δράση, δηλαδή είναι ηρεμιστικό, έτσι, ένα. Έχει πώς να το πω τώρα, αντιεθιστική, να το πω, αντιεθιστική δράση, δηλαδή όποιος έχει εθισμό με κάποια ουσία και την κόψει, έτσι, το βοηθάει αυτό, τον βοηθάει να απεξαρτηθεί από αυτή την ουσία. Πιάνετε? Ωραία. Άμα έχετε ερωτήσεις, άμα δεν καταλαβαίνετε κάτι, να μου τα γράψετε στο σχόλιο να σας το εξηγήσω καλύτερα. Επίσης, έχει αφροδισιακή δράση και αφροδισιακή δράση έχουν κυρίως τα φύλλα που γίνονται βάμα και το βάμα αυτό βοηθάει σε δύο πράγματα. Το ένα, βοηθάει πάρα πολύ, βοηθάει πάρα πολύ στη σύλληψη, για να το σκέφτομαι κιόλας για να σας το εξηγώ καλύτερα, έτσι. Βοηθάει πάρα πολύ στη σύλληψη και συγκεντρώνει και στη συγκέντρωση του σπέρματος. Πολύ σημαντικό αυτό. Επίσης ενισχύει πάρα πολύ το νευρικό μας σύστημα, γι' αυτό το κατευνάζει, έτσι, το βοηθάει.
Επίσης είναι για το άγχος, για την αϊπνία, είναι για την ευρικότητα, για την κατάθλιψη, για την ιστερία, μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ. Και τώρα πάμε στο εντεράκι, βοηθάει στους στομαχικούς πόνους, δηλαδή τους νευροπόνους, δηλαδή στηρίζει το πεπτικό μας σύστημα, πάρα πολύ σημαντικό. Έχει αντιδιοξειδωτική, αντιφλεγμονώδη δράση, είναι επίσης μειοχαλαρωτική δράση δηλαδή, έχει αντισπασμωδική δράση, να το πούμε και αυτό, έχει αντικαρκινικές ιδιότητες και στο τέλος να πούμε ότι είναι για την ανακούφιση, προσοχή εδώ κορίτσια, για την ανακούφιση της περίοδου και στα συμπτώματα εμεινόπαυση. Όταν λέω ανακούφιση της περίοδου, από κράμπης, κοιλιακούς πόνους, κεφαλαλγίες που κάποιες φορές υπάρχουν αυτές και γενικότερα όλα αυτά που προκαλεί η περίοδος. Και στα σημάδια της εμεινόπαυσης που είναι συνήθως νιώθουμε ζέστη, σε διάφορα έτσι συμπτώματα. Ωραία. Επίσης είναι και για τις αιμορροίδες, πολύ σημαντικό αυτό να το ξέρουμε. Είναι για την ανακούφιση των ερεθισμών, πάρα πολύ σημαντικό παιδιά αυτό. Χαλαρώνει γενικότερα. Είναι για την επιληψία, δηλαδή όταν έχει κάποιος αυτή την πάθηση της επιληψίας, το να πιάνει τον τρέμουλο, έτσι, δεν το να πιάνει τον τρέμουλο, ωραία. Εφόσον το πιάνει αυτό, μπορείς να δώσεις σε κάποιον πασιφλόρα και αμέσως καλμάρει. Επίσης, βοηθάει στη μείωση της αρτηριακής πίεσης, πολύ σημαντικό και αυτό, πάρα πολύ. Εκτός από όλα αυτά τα ωραία πραγματάκια που σας είπα, έχω και άλλα πράγματα να σας πω. Νομίζετε, ξεμπλέξατε βέβαια, κάνατε λάθος, θα κάνετε λίγο ακόμα υπομονή, λίγο ακόμα. Λοιπόν, να πούμε ότι η πασιφλόρα βοηθάει και στο να κόψει κάποιος το κάπνισμα. Δηλαδή, η συνταγή είναι η πασιφλόρα με μαύρο πιπέρι. Όποιος την παίρνει είναι για το κόψιμο του τσιγάρου. Δηλαδή, όσοι δυσκολεύεστε να κόψετε το τσιγάρο, είναι ένας ωραίος τρόπος για να το λύσετε φυσικά, να το πω έτσι. Πιο σεμνά, να το πω. Και αυτό γίνεται σε αφέψιμα, να το ξέρετε. Πασιφλόρα με μαύρο πιπέρι. Είναι λίγο αηδία, αλλά κάνει θαύμα. Εγώ δεν καπνίζω, να το ξέρετε αυτό. Εγώ δεν έχω καπνίσει ποτέ στη ζωή μου. Αλλά από έρευνες, από όλα αυτά, σας το λέω και αυτό. Λοιπόν, επίσης, ένας άλλος ωραίος συνδυασμός και ένα πάρα πολύ ωραίο σετάκι είναι η πασιφλόρα με τη βαλεριάνα. Παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο για έναν ωραίο πουπουλένιο, όπως λέω και εγώ, ύπνο. Λοιπόν, τώρα θα σας πω λίγο τα γραμμάρια. Είναι 2 με 7 γραμμάρια, έτσι, μία φορά ημερησίως σε αφέψιμα. Και σε βάμα είναι 1 μέχρι 4 μιλιγκράμμ 3 φορές ημερησίως. Εγώ δεν θα το έπαιρνα σε βάμα. Εγώ περισσότερο σε αφέψιμα. Λέω το. Περί γούστου κολοκυθόπουλου. Ωραία. Επίσης, τα πιθανά σενάρια που μπορεί να προκαλέσει η βαλεριάνα, έτσι, προσοχή. Είναι ζάλι, είναι ναυτία, σύγχυση, έτσι, αλλά σε πολύ ακραίες περιπτώσεις, συνήθως όσοι υπερβαίνουν τη δοσολογία. Επίσης, μπορούμε να το βρούμε σε αποξηραμένη μορφή, σε μορφή εκχυλίσματος και σε κάψουλες, ακόμα και σε ταμπλέτες, να το πω έτσι. Πολύ σημαντικό να ξέρετε ότι η πασιφλόρα μεν είναι ένα, θα λέγαμε, βότανο το οποίο δεν χρειάζεται να ανησυχείς, δηλαδή βοηθάει σε πάρα πολλά, δεν είναι επικίνδυνο βότανο, ίσα ίσα
αλλά έχει δηλαδή μερικά πράγματα που πρέπει να προσέξουμε, όπως ας πούμε στο να μην χορηγηθεί κατά την κοίηση, δεν ενδείκνυται. Επίσης δεν ενδείκνυται να συγχορηγείται με ηρεμιστικά φάρμακα, έτσι. Αλλιώς θα έχουμε αυτές τις επιπτώσεις όπως είπα πριν, και στην υπερδοσολογία δηλαδή, και αυτό επίσης προκαλεί ζαλάδες κτλ. Απλά να έχουμε λίγο το μυαλό μας σε αυτό. Και άμα τα τηρείτε μετά αυτά που σας λέω, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, ελπίζω ξαναλέω, να σας άρεσε αυτό το επεισόδιο. Είχαμε να πούμε πολλά για την ποσιφλόρα, η αλήθεια είναι αυτή, είναι ένα τεράστιο θέμα. Σας χαιρετώ, να έχετε αυτό το υπέροχο χαμόγελο και αν σας βάλω συνταγές θα είναι στο τέλος του βίντεο. Να έχετε ένα πάρα πολύ όμορφο απόγευμα. Σας χαιρετώ, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Φιλάκια. Bye!